Πάμε να φύγουμε. Μα δεν κατεβάζεις ένα. Τώρα εκεί. Καλή σχεδιάζομαι, δεν μπορώ, είναι ψηλά. Κατεβάστε με. Εκεί. Έλενα. Κάνε κουρβάνα. Κάνε κουρβάνα και σε κατεβάζεις. Εσένα σε παίρνεις τις ιδιότητες που κάνεις. Κάνε κουρβάνα. Κάνε κουρβάνα. Θέλω να πέσω τώρα κάτω. Αυτό θα είναι το τεκμήριο. Θα δείτε που με ανεβάζετε να με σκοτώσετε. Κάνε κουρβάνα. Κάνε. Άμα δεν το κάνεις δεν θα σε κατεβάσω. Άμα δεν το κάνεις δεν θα σε κατεβάσω. Δεν είναι τίποτα. Έλα, δεν έκανα zoom. Ξανακάνω το. Έλα, κράτα. Κράτα. Τι αυτό δεν είναι το zoom. Και να δείτε τώρα που τόση ώρα δεν παίρνετε τίποτα. Μέσα. Ναι, πού γράφει. Είσαι σίγουρη. Ναι. Σιγά σιγά. Είσαι σίγουρη δεν θες. Παιδί μου, κατέβασε με. Περίμενε, αυτός πάρει το καλονί, Άντε, κατέβασε. Τι! Θα σε πάω, θα σε πάω. Κατέβασε με. Ναι, τον δίνω. Ξέρω να σου πω την άτιμη γυναίκα. Έλενα! Πάμε να φύγουμε. Καλά, περίμενα έτσι που σας ξύριξω το βρήκε την επόμενη φορά. Έλα καλά, κατέβασε. Άντε ρε και ζαλίζομαι, δεν μπορώ. Κάτσε, γιατί παίρνω πράγμα. Τώρα ποιος κάνει. Είπα, γιατί άμα κατέβασε σε κάνω. Άντε, κατέβασε. Έλα, κατέβαζε. Κατέβαζε τη μωρή. Μην το πουλάς, παιδί μου, έτσι. Θα πέσουμε να σπάσω κανένα πόδι. Πήγε και κατεβάζεις απότομα, σιγά σιγά. Κάνε κατέβασε, ρε. Έλενα. Έτσι, το πρέπει λίγο, θέλω να κάτι. Έλα, μου πείτε να είμαστε, έλειωνε, άντε να φύγουμε. Κατέβασε, ρε. Τέλειωνε. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Βοήθεια.